προχωρούμε στον βουλευτή κύριο Κωνσταντίνο Τζαβάρα, βουλευτή Ηλίας της Νέας Δημοκρατίας. Έχετε το λόγο, κύριε Τζαβάρα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριοι συνάδελφοι, κανένας δεν έχει την ψευδαίσθηση ότι οι στιγμές που ζούμε είναι μοναδικές. Είναι πρωτόγνωρες. Είναι στιγμές ιστορικής έντασης. Σε αυτές τις ώρες είναι σαν να περνάει μπροστά από τον καθένα μια οντότητα η οποία θέτει σε όλους μας και στον καθένα χωριστά ένα αμήλικτο ερώτημα. Το θέμα είναι εσύ τι λες. Τα παλιά σχήματα, αυτά τα χιλιοϊπωμένα λόγια που ακούμε από τους περισσότερους εδώ, δεν αρκούν για να αποδώσουν τα νοήματα των στιγμών που ζούμε σήμερα. Και πάνω απ' όλα, αυτό που δεν είναι αρκετό είναι να κατανοούμε με τα μυαλά του παρελθόντος τις πραγματικότητες του παρόντος, οι οποίες πραγματικά παρουσιάζουν ενδιαφέρον, όχι γιατί είναι η πρώτη φορά που εμφανίζεται ενώπιον της εθνικής αντιπροσωπείας ένας μη πολιτικός πρωθυπουργός και ζητάει την ψήφο εμπιστοσύνης προκειμένου να κυβερνήσει αυτόν τον τόπο, όχι στα πλαίσια μιας υπηρεσιακής διακυβέρνησης όπως θα άρμοζε σε έναν μη πολιτικό άνδρα, αλλά γιατί πράγματι χθες ακούσαμε από ένα μη πολιτικό να δίνει το στίγμα αυτού που πρόκειται να κάνει η συγκεκριμένη κυβέρνηση, η οποία είναι εξόχως πολιτική. Και θα είχε ιδιαίτερα πολύ μεγάλη σημασία να αφομοιώσουμε το γεγονός ότι αυτός ο άνδρας, ο πρωθυπουργός, αυτός που πήρε την εντολή δηλαδή να κυβερνήσει τον τόπο από το ρυθμιστή του πολιτεύματος, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας προχθές, έκρινε ότι στην πρώτη επαφή με το λαό, σε αυτή δηλαδή την εναρκτήρια δήλωσή του, αφού πήρε την εντολή να σχηματίσει η κυβέρνηση, έκρινε ότι έπρεπε να ξεκινήσει με τις λέξεις «Δεν είμαι πολιτικός». Δηλαδή προτίμησε να ορίσει τον εαυτό του σε αυτή την ιστορική πορεία που θα ακολουθήσει από σήμερα και για το εγγύς μέλλον, ορίζοντας τι δεν είναι. Όφιλε όμως, θεωρώ, να πει και ποιος είναι, γιατί μπορεί να μην είναι πολιτικός, είναι όμως δημόσιος άνδρας, με συγκεκριμένη ιστορία σε αυτόν τον τόπο, με συγκεκριμένη δράση στους θεσμούς της πολιτικής, στους θεσμούς τους κυρίαρχους, τους δημόσιους, αυτούς που διαμορφώνουν πραγματικότητες και αυτούς επάνω στους οποίους στηρίζεται η δημοκρατία. Άρα λοιπόν ο κύριος Παπαδήμος είναι ένας άνδρας δημόσιος που είναι πολύ καλά εξοικειωμένος με την πολιτική, γιατί όχι μόνο στο παρελθόν υπήρξε σύμβουλος πολύ μεγάλων πολιτικών ανδρών, υπό την έννοια βέβαια ότι υπηρετούσαν μεγάλα πολιτικά αξιώματα, όχι γιατί είχαν μεγάλη πολιτική και ηθική αξιοσύνη, αλλά και υπ' αυτή ακόμα την έννοια υπήρξε και ένας εξ εκείνων στους οποίους στηρίχθηκε όλο το εγχείρημα μιας κρίσιμης ιστορικής περίοδου, της οποίας τα αποτελέσματα σήμερα κάποιος μπορεί να τα ανιχνεύσει όταν ερευνάει το κατάντημα της Ελλάδας, το οποίο έρχεται αυτός ο πρωθυπουργός να θεραπεύσει. Και μέσα από όλες αυτές τις αντιφάσεις εμείς καλούμεθα να δώσουμε την εμπιστοσύνη μας. Την εμπιστοσύνη μας για να κάνει πράξη αυτά τα οποία μας είπε χθες και τα οποία βέβαια θα πει ο καθένας είναι αδιανόητο να αποτελούν το περιεχόμενο μιας κυβερνητικής δράσης που θα κρατήσει 100 ημέρες. Αλλά επίσης όμως αυτό που εντυπωσιάζει εξίσου είναι το γεγονός ότι ανάμεσα στους λόγους μπορεί κάποιος να
συγκρατήσει δύο πράγματα. Το πρώτο και το σπουδαιότερο είναι ότι έκρινε να μας πει ότι εντός των ημερών και τουλάχιστον μέχρι τέλος του χρόνου η κυβέρνηση της οποίας προείσταται θα φέρει στη Βουλή προς ψήφιση τη νέα δανειακή σύμβαση. Και όμως σε αυτή την περίπτωση δεν αισθάνθηκε την υποχρέωση να δικαιολογήσει γιατί η πανομοιότυπη προηγούμενη δανειακή σύμβαση με ευθύνη του Υπουργού και μέλους της κυβέρνησής του κυρίου Παπακοσταντίνου όχι μόνο δεν έχει έρθει μέχρι σήμερα για κύρωση με βάση το άρθρο 36 παράγραφος 2, αλλά ούτε καν προσυζήτηση. Και εντούτοις τον κύριο Παπακοσταντίνου, ο οποίος τόσο θα έλεγα αντιδεοντολογικά, να μην χρησιμοποιήσω άλλη λέξη, έχει φερθεί απέναντι στην εθνική αντιπροσωπεία, εξακολουθεί να τον έχει μέλος της κυβέρνησής του και μας ζητάει και για αυτόν την εμπιστοσύνη μας. Και ακόμα κάτι. Θα έπρεπε επίσης να ξέρουμε ότι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός εχθές μας ανακοίνωσε ότι είμαστε δεσμευμένοι κάποιοι πολιτιακοί παράγοντες, μεταξύ των οποίων και ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, να προσυπογράψουν μια δέσμευση υποτέλειας. Μια δέσμευση με την οποία εκδηλώνουμε όχι το ότι είμαστε εταίροι, αλλά αποδεχόμαστε ότι είμαστε υπήκοοι. Και ακριβώς για αυτό το πράγμα θα θυμηθεί κανένας αυτό το περιλάλητο ουέτης τιμένης βε βίκτης που είχε πει ο αρχηγός των Γαλατών όταν διαπίστωσε ότι οι Ρωμαίοι, όταν το 390 που είχε κατακτήσει τη Ρώμη μόνο και μόνο για την λαφυραγωγήσει, προσπαθούσαν να τον κλέψουν και τελικά έσυρε και το ξύφος του και το πέταξε πάνω στο μέρος της πλάστιγας που είχε τα σταθμά, λέγοντας ότι αυτή είναι η μοίρα των ηττημένων. Όχι λοιπόν, εμείς δεν αποδεχόμαστε τέτοιου είδους μοίρες, ακόμα κι αν η ήττα που πρέπει να διαχειριστεί αυτή η κυβέρνηση είναι η ήττα στην οποία μας οδήγησε η απερισκεψία και ο τυχοδιοκτισμός του κυρίου Γεωργίου Ανδρέα Παπανδρέου. Εμείς λοιπόν σε αυτή την ώρα λέμε ξεκάθαρα τα εξής. Κάτω από κανονικές συνθήκες μια τέτοια κυβέρνηση δεν θα άξιζε την εμπιστοσύνη μας. Όμως ζούμε πραγματικά έκτακτες συνθήκες. Βρισκόμαστε μπροστά σε μια κατάσταση ανάγκης και όλοι μαζί θεωρούμε και ο καθένας χωριστά ότι καλείται να λύσει ένα πρόβλημα που έχει πιο πολύ σχέση με μια σύγκρουση καθηκόντων απέναντι στην οποία θα πρέπει να σταθμίσει ποιο είναι το εθνικό χρέος και ποιο είναι εκείνο το οποίο διακινδυνεύει μια οποιαδήποτε περίπτωση ακυβερνησίας υπό άλλες συνθήκες. Θεωρώ λοιπόν ότι σε αυτές τις ώρες θα πρέπει όλοι να κατανοήσουμε αυτό τον πολύ εύγλωτο αφορισμό του αείμνηστου Κωνσταντίνου Τσάτσου. Στην πολιτική είχε πει το δύσκολο δεν είναι τόσο να νικάς όσο το να θυσιάζεις νίκες για το καλό του συνόλου. Αυτό κάνει ο Αντώνης Σαμαράς, αυτό κάνει η Νέα Δημοκρατία, αυτό κάνω κι εγώ που με τα πολύ μεγάλης δυσκολίας λέω ότι εμπιστεύουμε τη συγκεκριμένη κυβέρνηση και τον Πρωθυπουργό μόνο και μόνο για να οδηγήσει τον τόπο σε ομαλές συνθήκες ώστε να εκφραστεί ο κυρίαρχος λαός για το ποια πρέπει να είναι η κυβέρνηση που θα ορίσει την πορεία του με ασφάλεια και δημοκρατία έξω από την κρίση αυτή. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε τον κύριο Κωνσταντίνο Τζαβάρα, βουλευτή Ηλίας της Νέας Δημοκρατίας. Το λόγο έχει ο